Αρένα 89 και 4. Ραδιόφωνο με αθλητικό στυλ. Ναι. Ναι, ποιος είναι? Είσαι ο Γιώργος ο Ταραξίας? Ναι, ποιος είναι? Εγώ λέγομαι Νικόλας και τηλεφωνώ από Θεσσαλονίκη. Ο ποιος? Νικόλας. Πήρα το τηλέφωνο από μια... Ο μικρός Νικόλας? Όχι. Ποιος Νικόλας? Όχι. Είμαι ο ξάδερφος της Σάντρας. Πήρα το τηλέφωνο από τη Σάντρα. Δεν σ' ακούω καλά, για μιλά λίγο πιο δυνατά. Πήρα το τηλέφωνο από τη Σάντρα, τη ξαδέρφη μου. Η Σάντρα είναι ξαδέρφη μου. Και... Ναι, μόνο που δεν ξέρω καμία Σάντρα. Είναι η Σάντρα που γνώρισε στην παραλία και της έδωσε το τηλέφωνό σου. Για κάποιο εξτρά που σου είχε πει. Γι' αυτό σε πήρα. Δεν έδωσα σε καμία Σάντρα το τηλέφωνο μου, φίλε μου. Δεν το πήρα το τηλέφωνό σου από το 1188. Προφανώς από κάπου το πήρα. Να σου πω τι θέλω. Για πες μου τι θέλεις. Είπατε τόσο άγριος είσαι. Λοιπόν, εμείς θα κάνουμε ένα πάρτι και θέλουμε να έρθεις να τραγουδήσεις. Νικολάκη, δεν μας τα λες. Όχι, το πιο δύσκολο δεν στο έχω πει ακόμα. Για πες μου. Θέλουμε εκεί διάμεσα, όταν θα κάνεις το πρόγραμμά σου, επειδή θα είναι λίγο ιδιαίτερο το πάρτι, αν μπορείς, Γιώργο μου, να λες κανένα βρωμόλογο για την παρέα, γιατί θα είναι σε σπίτι, θα είναι πριβέ. Καλά, εσύ μας δουλεύεις κανονικά, θες να σου αρχίσει από τώρα τα βρωμόλογα να σταθείς. Όχι μωρέ τώρα, γιατί σε λίγο θα πάω για δουλειά και θα πάει στράφη. Στο πάρτι όμως θα το ήθελα πάρα πολύ, Γιώργο μου, γιατί σ' ακούω στα τραγούδια σου που είσαι έτσι τόσο σκληρός και κάτι με κάνει. Νικολάκη, θες να βάλεις το τηλέφωνο στη δόνηση και να το βάλεις εκεί που ξέρεις και σε παρακαλώ, μη μου μιλάς έτσι, γιατί θα έχω πρόβλημα. Λοιπόν, θα μου πεις ποιος είσαι τώρα ή θα έχουμε άλλα? Θα το κάνουμε το πάρτι. Δεν θα κάνουμε κανένα πάρτι. Σου είπα να κάνεις ένα πάρτι μόνος σου, θα βάλεις το κινητό. Σούπα μ' αρέσει κρεατόσουπα. Σούπα μ' αρέσει κρεατόσουπα. 1-0. Έτσι για να βάλεις μυαλό. Κατάλαβες? Που τον βρήκαμε. Παλιό χαρακτήρα. Λοιπόν, δεν μπορώ να κρατηθώ άλλο. Γιώργα, δεν μπορώ να κρατηθώ άλλο. Είναι ρε. Η παράτα μας. Βασίλης Κασάπης. Έλα ρε Βασίλη, τι κάνεις? Τι βλάκες μου κάνεις? Λοιπόν, Αρένα 89,4, δεύτερη εκπομπή. Ότι με έχεις στον αέρα δηλαδή. Είσαι στον αέρα αδερφέ, καλημέρα. Έχει χάρη που είσαι και καλός φίλος. Θα σου έλεγα εγώ 2-3 βρωμόλογα τώρα. Είσαι απίστευτη. Χθες κάναμε το Ρώσο, σήμερα έκανα την αδερφή ψυχή. Άκου μια ωραία καλησπέρα που έχω δίπλα. Καλησπέρα Γιώργο, εγώ είμαι η Δήμητρα. Δεν είναι απλά η Δήμητρα, είναι η Δήμητρα Μαλά. Δήμητρα, δεν μπορείς να μου κάνεις εσύ φάρσα δηλαδή και έβαλες το ευχάριστο. Πού σε βρίσκουμε αγαπητέ Ταραξία? Αυτή τη στιγμή είμαι στην παραλία, στη Σαντορίνη, στο Περίβολο. Τι καιρό έχει από εκεί? Είναι πολύ τέλεια εδώ πέρα και ο καιρός και όλα. Είμαστε στην παραλία και εγώ είμαστε. Εδώ ρίχνει καρέκλες. Πληροφοριακά. Ναι, τα έχω Θεσσαλονίκη πνίγεται, ναι. Δεν πειράζει. Και επίσης άλλοι κάνουν μπάνια στη Σαντορίνη και άλλοι δουλεύουν στα ταρολόγια. Ναι, και κάνουν φάρσες. Κάτι δεν πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Κάτι δεν πρέπει να κάνουμε κι εμείς δηλαδή. Εσείς καλά είστε στην παράλια. Λοιπόν, για πες τώρα, τι έχεις ετοιμάσει εκεί? Κάτι είδα ένα βιντεάκι. Για πες λίγο γι' αυτό, τι... Πρώτα απ' όλα επιστρέφω την Τρίτη, σας περιμένω στο Docs, συνεχίζονται εμφανίσεις στο Docs Τρίτη-Πέμπτη και έχουμε καινούριο βίντεο κλιπ το οποίο βγαίνει την επόμενη Δευτέρα από τη Universal Minos EMI, ένα καινούριο single, λέγεται Μια νύχτα καλοκαιρινή, Summer Love, με μια νέα τραγουδίστρια ονόματι Τζολίνα, πάρα πολύ καλή. Θα μου τη γνωρίσεις? Βέβαια, τη φέρουμε για παρουσίαση στο Docs και θα είσαι εκεί να το καλύψει όπως πάντα. Εντάξει, έτσι είναι. Έτσι και βγαίνει ένα πολύ ωραίο βίντεο κλιπ, λίγο χιουμοριστικό, το οποίο το γυρίσαμε στο λιτόχωρο, στο Lemon Beach, εκεί στο φίλο μου. Εκεί που τύχει και σερβιτόρος. Ναι, και δουλεύω σερβιτόρος και έρχεται αυτή με έναν πλούσιο νέο Έλληνα τύπο, Golden Boy. Και το τι πηδάς.
ο οποίος κοιτάει άλλες, κοιτάει τα λεφτά του, το ρολόι του και στο τέλος κάνει την κόμενά του, απλά πράγματα. Ολόκληρο story, ωραίο. Κλασικό το story. Λοιπόν, και χάρηκα πάρα πολύ που δεν με κατάλαβες. Για πες και τώρα. Μα δεν σε καταλάβω, σαν 15χρονος γκέι έκανα. Πολύ καλός είσαι, μπράβο. Δεν το χόντρινα γιατί έχουμε και το ραδιοτηλεοπτικό. Μετά τις 12 θα είχαμε και συνέχεια. Λοιπόν, πάλι καλά, δεν κλείσω. Οπότε από όσο ξέρω, πολλά εξτρά και τρίτη πέμπτη ντόξ. Έτσι. Λοιπόν. Την αγάπη μου σε σένα, στη Δήμητρα, στον Αρένα FM και σε όλους τους ακούνε και σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Σας αγαπάω πολύ. Να είσαι καλά, αδερφέ μου, να είσαι καλά. Θα είμαστε εκεί στον ντόξ. Έγινε, σας φιλώ. Φιλάκια. Αρένα 89 και 4. Ραδιόφωνο με αθλητικό στυλ.